Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε FIFA και θα δείτε ένα ωραίο βίντεο που θα τους μπήξω 17 γκολάκια 500 όπως αν ξέρω και θα δείτε που θα τους μπήξω. Τώρα θα δείτε που θα τα φάουν μόνο μιας. Εγώ και τον Ρονάλντο την ομάδα του και τώρα θα τους το μπήξω. Κοιτάξτε, τους το μπήω και παίζουν κέντρο. Ωραία, τώρα θα δείτε έναν ωραίο πράγμα που ξανά στους το μπήω, ξανά μόνο μιας και θα χάσουν. Τώρα δεν θα μιλήσω άλλο και θα δείτε που με περνούν κάτι έτσι πράγματα και θα δείτε διάφορα. Τώρα και θα δείτε, σε αυτό το βίντεο θα δείτε διάφορα πράγματα. Εντάξει, τώρα ένα λεπτό γιατί δεν μπορώ, γιατί θα χάσω και τώρα τους το μπήω και δεν ξέρω, αλλά είμαι καλός σε το παιχνίδι. Πιο καλός που τους. Ξέρετε το, παίζω με το ρομπότ τώρα. Ξέρετε το, παίζω με το ρομπότ. Τούτος που μπήξα που δαμε ο Ρονάλντο.